Θεσσαλονίκη. Φτάσαμε στη Θεσσαλονίκη. Πού πάει η μανιά ρε. Όλο χατήρια με κάνει. Μ' άφησε comment ένα παιδί και λέει άμα θα είμαι... Ευχαριστώ πολύ το comment αυτό το παιδί. Δεν θα ερχόμουν, δεν το ήξερα. Πήρε τη μανιά και ήρθε εδώ πέρα. Μαζευτούμε μηχανά, πάμε και ένα βόλτα, ξεσκάσουμε φίλε. Les, Gyro Rider. Στείλε με λίγο, άσε με ένα comment. Ναι, σου ένα στείλω. comment σε αυτό το βίντεο. Είναι το κανάλι μου πες, σε αυτό το βίντεο. Okay. Για να σε βάλω τέτοιο να σε έρθουν κόσμος. Okay, εντάξει, ευχαριστώ. Να κάνουμε και βιντεάκια μαζί, αγγέ μου φίλε, κάνουμε βιντεάκια. Oh, of course, mate, no worries. Έβαλα και εσύ και εδώ για καφέ. Τραβάει καλά η μανιά.
Λοιπόν, φτάσαμε ρε. Φτάσαμε. Τι γίνεται εδώ, τι γίνεται. Κάτσε τσεκάρει τράβο μόνο. Κάτι γίνεται εδώ, είναι ο Κάγουρας. Ανάποδα, εδώ πέρα κοιτάξτε, τις μπλούζες, τι λένε οι μπλούζες. Τι είναι που Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, ναι. Πάντα όρθιοι όλοι. Το Λάρισα. Πάντα όρθιοι, κερδίσματα στη Λάρισα. Ο μεγαλύτερος Κάγουρας της Θεσσαλονίκης, της Βόρειας Ελλάδας. Έτσι. Κι άλλοι ρε, τι γίνεται ρε. Πήρα χαμπάρι ρε. Κάτσε να δούμε στην τηλεόραση εδώ. Τι γίνεται εδώ. Ποιο κανάλι? Travel Moto, Travel Moto. Ρε, με λες και βρίσκω κατακίνηση. Λοιπόν, εδώ πήρε ένα παπί, το κόψε εδώ πέρα για να έχει τη βάση. Το πίσω, όλο το άλλο ποδήλατο. Τσάμπα πράγματα. Μια μηχανή. Έρχονται συνέχεια, έρθει κόσμος συνέχεια. Δεν σταματάνε.
πουλάει, το πουλήσουμε. Να. Βοηθήσει τον άνθρωπο, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω, όποιος θέλει πάρει τηλέφωνο. Το μηχανάκι φαίνεται καλό. Το πάρω εγώ τίποτα. Πού είσαι φίλε? Καλά, Μάη. Πότε πάμε βόλτα μαζί, Μέσα. μαζί με τα μηχανάκια. Πείτε να δείτε το κανάλι, έχει κανάλι στο YouTube. Έχω καναλάκι. Να δείτε τη Θεσσαλονίκη, τραβάτε δείτε τη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, βόλτες, δεξιά, αριστερά και πιο πολύ στα αγγλικά τα κάνω. In English language. Εγγλέζικα, κάνει και αυτός εγγλέζικα. Yep, English. Κοίτα και εκεί πας ξύλο. Όσοι έχουν το νούμερο τους, Πάμε, κάνουμε μήκο. Είναι και για λάστιχο. Θες το κοίτα τώρα, Ξέρεις τι είναι αυτό, Ένα μηχανάκι εδώ, ένα μηχανάκι εκεί και δώσε. Τι μαρσάρισε, Τι μαρσάρισε, ρε. Τι μαρσάρισε, σκιώδη δηλαδή τα γίδια. All the motorcycles over here. You can camp at night if you would like to, but most of us are going back to Thessaloniki because it's close. It'd be pretty cool to camp here at night so you can drink as much as you want and not ride back to Thessaloniki. It will be dangerous. Κάτσε να της πω και εγώ να της πω. Alright. Come here to Greece is good, Greece is good, Greece is summer. Summer now, summertime. It's Australia is cold now. Australia, winter. Come in Greece, Yeah, everybody. yeah. Everyone. We need money here. Bring the dollar. Dollar. With the dollar, come with the dollar. Yeah. Come with the dollar, spend all the dollar here. No worries. δεν υπάρχει. Αητή ρε φίλε. Αητή ρε φίλε. Πω. Απίστευτο. Δεν υπάρχει. Πρόεδρε, είναι στο σωστό, έτσι. Χαρός. Βλέπετε, Χαρός. Βλέπετε το νούμερο. Αυτό παλίγαρε. Παιδιά, αυτό το νόφι είναι ένα τενερέ Yamaha, το οποίο είναι σαν να βγει τώρα το εργοστάσιο. Είναι καμιά 35 χρονών, 30 χρονών μηχανάκι αυτό. Είναι ένα τενερέ το οποίο είναι σαν να βγει από το εργοστάσιο τώρα και είναι 40 χρονών μηχανάκι. Παιδιά, να σας πούμε και λίγο για τον τόπο μας κάποια πράγματα. Είμαστε σε 600 με 700 υψόμετρο. Έχουμε πολύ ωραία δροσιά όπως βλέπετε, πολύ καλό κλίμα. Το κλίμα μας είναι τέλειο, έχουμε πολύ λίγη υγρασία. Να έρχεστε συχνά στο Σοχό. Αυτό ποιο είναι τώρα? Κατηγορία μικρά κυβικά. Όχι ρε παιδιά, απίστευτο. Τσαλάκι είναι αυτό, τι είναι, τσαλάκι. Μπράβο την κοπελιά, την ευχαριστούμε. Το επόμενο είναι σκούτερ 61. Κατηγορία σκούτερ το 61. Φοβερό. Επόμενο είναι το Sport Touring. Sport Touring είναι το 13. Το νούμερο 13 ποιος το είχε να έρθει? Άρε λιοντάρι. Αυτό είναι εντάξει, ναι. Δεν υπάρχει. Κατηγορία Super Motard. Πολύ προσεγμένο μηχανάκι, μπράβο.
Δείτε εδώ τι έχει κάνει, δείτε τι έχει κάνει, είναι φοβερός. Τόσο καναγκάζει, ρε. Τρέλα, πάνε μπροστά. I love you κάρκα, μες στην Πάργαλα Παρλεβού Ιταλιάνο, λέω να την κάνω. Επίσης, να μην φοράτε κράνος και να κάνετε πάντες. Τρελιάρι. Λοιπόν, από Καβάλα ο φίλος μας ο Νίκος, κατηγορία Street. 33 νούμερο. Λοιπόν, κατηγορία τώρα ATV. ATV το νούμερο 20. Είναι ο φίλος μας ο Γιώργος. Κατηγορία ATV. Και η ειδική κατηγορία το νούμερο 10. Παιδιά, τελειώσαμε ειδική κατηγορία το νούμερο 10. Ειδική κατηγορία, μάλιστα. Εντάξει. Οκ. Καλώς. Καλώς. Δεν καταλαβαίνει τίποτα η Παναγιώτα. Μηχανάκι, το σταμάτησε. Πού το έχει εδώ πέρα. Εκεί μπρος. Αν το έχει πάνω. Ναι ρε. Ναι, άμπρα. Ωραίος. Αυτό το έχουν κάνει μόνοι τους εδώ τα παιδιά αυτά. Είναι φοβερή, είναι πατέντα. Πολύ ωραίο το καρτάκι σου. Παρακολουθώ και τον κύριο Τσαντάρη που μας έφερε το 1050 σήμερα εδώ το CBX. Είμαστε κομπλέτες. Όλο. Κύριε